παιχνίδι. Πολύ ο κόσμο που βρέθηκε και σίγουρα ικανοποιήθηκε από το θέμα πρόσφατα και οι δύο ομάδες. Να βλέπουμε εικόνα από το παιχνίδι. Θεοφανίδη και πάλι Ιωαννίδης, πολύ καλή προσπάθεια από τον δίνει πέναντι εκεί στην προσπάθεια που έκανε ο Ιωαννίδης, της απέναντι που είναι ο Παγκάκης. Ιωαννίδης εκτελεί ένα μέτρο. Ανοίγει το σκορ. Θεοφανίδη στα σκορή πάνω κοντράρι. Νέο σούτ είναι out. Καλή προσπάθεια από τον Θεοφανίδη. Δικό σούτ την μπάλα. Κατέληξε. Out. Ένα-ένα, κατάφερε λοιπόν η ομάδα της Στελιάς να ισοφαρίσει, το παιχνίδι. Φιλιππίδης προσπάθησε να κόψει, πολύ καλή προσπάθεια για τον Ιωαννίδης. Ιωαννίδης μέσα στην περιοχή, Ιωαννίδης σουτάρει για απόκουση από τον Παγκάκη και έχουμε επιθετικό φάουλ. Καλή προσπάθεια με Ιωαννίδη. Είναι έτοιμος να εκτελέσει το φάουλ αυτό για τον Δοξάτο. Το 1-1 το αποτέλεσμα. Ευτελεί, μπάλα λίγο έξω. Καλή εκτέλεση από τον Πολυχρονίδη. Γεμίσει σχεδόν η τραγίδα εδώ στο γήπεδο της Στελιάς και είναι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό. Να πλάγει που θέλετε γρήγορα με τον Κωνσταντινίδη. Υπάρχει στον Ζάχαρη. Ζάχαρης από πλάγη θα περάσει όλα στο Τουρβαδίδη. Το αποκέρα το φάουλ! Το 1-2 μέτρο με Πολυχρονίδη. Πολύ ωραία η προσπάθεια του Τουρφαντίδη από πλάγια. Έκανε την πάσα και εκεί με προβολή ο Πολυχρονίδης έκανε το 1-2 του Δοξάτου. Χαζησίδης για τον Μίλο. Μίλο θα περάσει, θα γυρίσει την μπάλα και έχουμε τη μεγάλη ευκαιρία. Τον Μίλο. Σούλια από πλάγια. Κάντε σέντρα, Φεζεζίδης κάτι και ευκαιρία. Καλή στιγμή με την σέντρα, ο Φεζεζίδης πήρε την κεφαλιά. Η σέντρα από τον Μίλο πέρασε, επικίνδυνη φάση, μέσα στην περιοχή, τίποτα λέει, δεν διαμαρτύρονται. Εκεί στον Φεζεζίδη που βρέθηκε στο έδαφος και έχουμε την κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία από τον Μπαρχαρίδη στον Κουσούλια. Μίλο. Παλιά τον Μίλο Μισκλίδης, ο Κούλιος έδωσε. Κούλιος πέρασε, Κουσούλια, η φάση και ένα του αυτογόλ. Πάρα βρήκε τον Μισκλίδη και έτσι έχουμε το 2-2 ισοφάριση. Ισοφάριση για, για την Στελιά. Καλύτες. Σταδινίδες, αφήσει το ρίγο Σταδινίδο. Έχουμε κίτρινη κάρτα, θέατρο, στον Σταδινίδη. Μακαρίδες που είναι κοντά στις φάσεις. Έχουμε εκεί ο Ιωαννίδης θα πάρει την μπάλα, ο Ιωαννίδης πάει στην ατομική προσπάθεια. Η μπάλα κοντράρει, για τον Κωνσταντινίδη σου πάρει κόντρα από τον Πετρά. Και πετράς και ο Ιωαννίδης ζητάει πέραν στη φάση αυτή τώρα. Ο Κωνσταντινίδης τίποτα λέει, ο Παγκαρίδης δίνει την πάσα για τον Μίλο. Για δούμε την αντεπίδηση τώρα, Μίλο. Αλλάζει παιχνίδι, πολύ καλή πάσα πέρασε για τον Μίλο. Επικίνδυνη φάση, Πόλος θα κάνει το σου, κάνει την ευκαιρία. Πολύ καλή στιγμή για την Στελιά. Ο Μίλος και Πολυχρονίδης. Πολυχρονίδης θα παίξει με τον Καραγιαννίδη. Καραγιαννίδης θα βγάλει σέντρα, έκοψε ο Κοκαράνης, το Φανίδης σου τώρα. Καλή φορά
Πολύ ωραίο γκολ από τον Θεοπανίδη. Ιωαννίδη δεν υπάρχει ως αλήθειο της ίδιας. Για να δούμε τον Πολυφρονίδη. Πολυφρονίδη τώρα για να δούμε. Θα κάνει το σουκοντράρι στον Κεσίνη και καταλήγει σε τώρα. Καλή προσπάθεια, κάνε το, δεν είναι καλή. Κάνε το Κεσίνη. Πραγματικά πολύ ωραίο παιχνίδι. Τώρα το σημερινό παιχνίδι είναι δύσκολο απέναντι σε μια μάδα επίδη και κανή. Στο πρώτο ημίχρονο έχω παράπονα όσον αφορά τη συμπεριφορά μας στο γήπεδο από πλευράς άκους. Αγχωμένη πολύ ομάδα. Φοβήθηκε περισσότερο από ό,τι έπρεπε να αντιλάβω. Από εκεί και πέρα δεχτήκαμε ένα γκολ, αντιδράσαμε. Αυτό ήταν καλό. Προσπαθήσαμε στη συνέχεια να ισορροπήσουμε και στο ημίχρονο πιστεύω πήγαμε στα αποδυτήρια και αλλάξαμε πρόσωπο. Στο δεύτερο ημίχρονο ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι για την προσπάθεια, δημιουργήσαμε ευκαιρίες. Ήταν ένα καλό ποιοτικά παιχνίδι και οι δύο ομάδες είχαν ευκαιρίες για γκολ. Προσπάθεια ήταν πάρα πολύ καλή, δυστυχώς το αποτέλεσμα δεν ήταν αυτό που θέλαμε. Πρέπει να τα αφήσουμε αυτό το παιχνίδι, να πάρουμε τα μαθήματα που μας πήγαν από αυτό το παιχνίδι, να κοιτάξουμε το μέλλον. Οι ομάδες όταν χάουν πρέπει να αντιδράνε. Και από Δευτέρα πρέπει να κοιτάξουμε το επόμενο παιχνίδι που είναι εκτός έδρας. Πολλές ευκαιρίες, κλασικές ευκαιρίες. Ο άνθρωπος πιστεύει ότι έπαιξε κυρίαρχο ρόλο για να χαθούν αυτές οι ευκαιρίες που ήταν πάρα πολύ καλές. Η αλήθεια είναι ότι ο παράγοντος άγχος σήμερα ήταν εις βάρος μας. Αν και είναι δικαιολογία αυτό, πιστεύω ότι αν δεν ήταν πρεμιέρα και αν ήταν διαφορετικό το παιχνίδι, θα μπορούσαμε διαφορετικά στις τελικές φάσεις. Πάρα πολύ αγχωτική νίκη. Νομίζω ότι σταθήκαμε και τυχεροί που κερδίσαμε. Έπρεπε, κατά τη γνώμη μου, στο πρώτο ημίχρονο να έχουμε καταρρίσει το παιχνίδι. Ήμασταν καταφανώς καλύτεροι. Βέβαια τρώμε πάρα πολύ εύκολα γκολ. Εκεί που πάμε λίγο να αρχίσουμε να ανεβαίνουμε σε αυτοπεποίθηση, μας σταματάει αυτό το γεγονός. Νομίζω ότι στο πρώτο ημίχρονο είχαμε πάρα πολύ καλά διαστήματα. Όπως και στο δεύτερο είχαμε καλά διαστήματα, αλλά ήταν πάρα πολύ αποφασισμένη η ομάδα της Φτελιάς και κατάφερε να μας ισοφαρίσει. Περάσαμε δύσκολες στιγμές. Έχουμε προβλήματα που πρέπει να λύσουμε. Νομίζω ότι ήταν ένα παιχνίδι που ευχαριστήθηκε ο κόσμος, ανεξάρτητα από την αγωνία των προπονητών και των προπονητών. Ο παράγοντας άκουσε υπήρχε στην ομάδα. Άκουσε δεν υπάρχει. Δεν έχουμε άκουσε σαν ομάδα. Έχουμε κάποια προβλήματα που πρέπει να τα λύσουμε. Είναι το θέμα στο αμυντικό κομμάτι που πρέπει να λύσουμε, γιατί νομίζω εκεί εστιάζεται όλο το πρόβλημα. Σιγά σιγά και δουλεύοντας νομίζω ότι θα